Μιλήσαμε για όλα αυτά τα πολύ σημαντικά, όπως λες, πρόταση αξίας εργαζομένων, συστήματα αξιολόγησης, εκπαίδευση μέχρι και ολόκληρες ακαδημίες εκπαίδευσης που να τρέχουν όλο τον χρόνο. Ένας ξενοδόχος μπορεί να σου πει πολλή δουλειά, πολύ κόστος, αξίζει τον κόπο. Εγώ θα ρωτήσω, αν δεν το κάνεις αυτό, τι θα κερδίσεις? Θα κερδίσεις τον χρόνο σου, θα κερδίσεις τα χρήματά σου. Σίγουρα θα χάσεις τους εργαζόμενούς σου. Θα τους χάσεις, όχι μόνο θα χάσεις αυτούς που θα φύγουν, θα χάσεις ότι και θα έχεις κάποιους οι οποίοι πραγματικά δεν θα είναι οι εργαζόμενοι που θα ήθελες να έχεις. Δεν θα έχουν τις ικανότητες, δεν θα έχουν δεξιότητες, δεν θα έχουν καν όρεξη να εργαστούν. Και μετά θα υπάρχει η κουβέντα, μα ο κόσμος δεν θέλει να δουλέψει, ο κόσμος δεν ξέρει, έρχονται άσχετοι άνθρωποι. Το ότι έρχονται άσχετοι άνθρωποι το ξέρουμε. Το θέμα είναι τι κάνεις εσύ για να τους βελτιώσεις και να τους κάνεις σχετικούς. Οπότε, εγώ βλέπω ότι αυτό εδώ δεν είναι θέμα αν θέλει ο ξενοδόχος να το κάνει, όχι. Δυστυχώς, ευτυχώς, όπως θέλουμε να το πάρουμε, είναι μονόδρομος. Δεν γίνεται αν δεν ασχοληθείς. Είναι μια